Νίκο! Πού είσαι? Περίμενε! Έλα πάνω, φεύγουμε! Έλα, έλα! Κι εγώ έχω 2. Πού είσαι ρε? Γρήγορα, άντε. Δεν ξέρω αν είναι ζωντανός. Μας φύγει. Ζωντανός είναι. Θέλει dunks κάτω, dunk. Από τα πόδια dunk, δώσ' το όπλο και δώσ' τον μία κάτω. Τον Γιάννης. Όχι, θα σε δαγκώσει έτσι. Από τα πόδια τα πίσω θα τον δώσει μια dunk κάτω. Κράτα τον γερά. Εντάξει, θα του δώσει μια. Κοίτα. Ναι, dunk, άντε. Τι θα κάνουμε άλλο. Πλάκα με κάνει. Αυτό το έχω και βίντεο.